Καλώς ήρθες στο Biology and Life. Είμαι η Αρετή και σήμερα θα μάθεις πώς γίνεται η απομόνωση DNA από κύτταρα φράουλας. Το DNA είναι μια οργανική ένωση η οποία περιέχει τις γενετικές πληροφορίες σε όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Από άποψη δομής, το DNA αποτελείται από νουκλεοτίδια. Κάθε νουκλεοτίδιο δομείται από ένα σάκχαρο, μια φωσφορική ομάδα και μια αζωτούχο βάση. Οι αζωτούχες βάσεις μπορεί να είναι η αδενίνη, η κοιτοσίνη, η θυμίνη ή η γουανίνη. Στην πραγματικότητα, το DNA αποτελείται από δύο αλυσίδες, οι οποίες συνδέονται μεταξύ τους μέσω των αζωτούχων βάσεων με δεσμούς υδρογόνου. Έτσι, η αδενίνη ζευγαρώνει πάντα με τη θυμίνη και η γουανίνη με την κοιτοσίνη. Το DNA συνδέεται με πολλές πρωτεΐνες, οι οποίες το πακετάρουν και το συσπυρώνουν σε μεγάλο βαθμό, ώστε να χωράει μέσα στον πυρήνα. Σε κάθε στάδιο γίνεται όλο και πιο σφιχτό, μέχρι να δημιουργηθεί μια δομή που ονομάζεται χρωμόσωμα. Σε αυτό το βίντεο θα δεις την απομόνωση DNA από φράουλες. Τα υλικά που χρησιμοποίησα ήταν φράουλες, υγρό καθαρισμού πιάτων, παγωμένη αλκοόλη, νερό και αλάτι. Πριν ξεκινήσω την κύρια διαδικασία, τοποθετώ την αλκοόλη στην κατάψυξη για 15 λεπτά. Επίσης, παρασκευάζω το διάλειμμα εκχύλησης προσθέτοντας σε ένα ποτήρι νερό, υγρό πιάτων και ένα κουταλάκι αλάτι και ανακατεύω καλά. Η κύρια διαδικασία έχει ως εξής. Τοποθέτησα τις φράουλες σε ένα γουδί και τις πολτοποίησα. Η πολτοποίηση εξάγει τα κύτταρα της φράουλας και καταστρέφει το κυτταρικό τείχομά τους. Στη συνέχεια πρόσθεσα το διάλειμμα εκχύλησης. Για καλύτερη πολτοποίηση, μετέφερα το περιεχόμενο σε μια σακούλα που σφραγίζει. Όπως γνωρίζουμε, το DNA βρίσκεται κλεισμένο μέσα στον πυρήνα του κυττάρου. Στο φυτικό κύτταρο υπάρχουν 3 εμπόδια που πρέπει να ξεπεράσουμε για να απελευθερώσουμε το DNA. Αυτά είναι το κυτταρικό τείχομα, η πλασματική μεμβράνη και η πυρηνική μεμβράνη. Η πολτοποίηση της φράουλας προκαλεί μηχανικό σπάσιμο των μεμβρανών και του κυτταρικού τείχοματος. Το υγρό καθαρισμού πιάτων διαλύει τα φωσφολιπίδια της κυτταρικής και πυρηνικής μεμβράνης και έτσι το DNA απελευθερώνεται από τον πυρήνα. Όσον αφορά το αλάτι που προσθέτουμε, τα ιόντα νατρίου που περιέχονται σε αυτό δεσμεύουν τις φωσφορικές ομάδες του DNA. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, πρώτον, το DNA να απελευθερώνεται από τις πρωτεΐνες με τις οποίες ήταν ενωμένο, και δεύτερον, να κολλάνε όλα τα μόρια DNA μαζί, οπότε μας διευκολύνει να τα δούμε με γυμνό μάτι. Μετά την πολτοποίηση, φιλτράρω το περιεχόμενο με ένα σουρωτήρι. Αυτό γίνεται για να απαλλαγούμε από τα στερεά σωματώματα, τα οποία είναι θραύσματα μεμβρανών και οργανιδίων των κυττάρων. Σε δεύτερη φάση, φιλτράρω το περιεχόμενο σε ένα φίλτρο καφέ και στη συνέχεια προσθέτω την παγωμένη αλκοόλη. Διαπιστώνω ότι δημιουργείται μια διαυγής φάση πάνω από το υδατικό διάλειμμα. Εκεί βρίσκεται το DNA.
Η προσθήκη αλκοόλης προκαλεί τη μεταφορά των αζωτούχων βάσεων στη φάση της αλκοόλης, επειδή αυτές είναι υδρόφοβες. Επίσης, το DNA είναι αδιάλειτο στην αλκοόλη και μπορούμε να το δούμε. Επιπλέον, η παγωμένη αλκοόλη καθιστά το DNA ακόμα πιο δυσδιάλειτο και έτσι ξεχωρίζει καλύτερα στη φάση της. Χρησιμοποιώ ένα πλαστικό κουταλάκι για να ψαρέψω το DNA. Παρατηρώ ότι αυτό μοιάζει με ίνες βαμβακιού. Πρόκειται για ένα ινώδες και κολλώδες ισομάτωμα.